Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Πού κοιτάμε? Τη Μαρία. Ναι, αλλά η κάμερα Τώρα που θα κάνουμε είναι το γεια σας. Ας πούμε ένα μπετ θα πέσει εκεί. Ωραία. Εκεί δηλαδή. Εκεί. Ωραία. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο πρώτο ουσιαστικά επεισόδιο του Vidcast του Athens Reshape. Το πρώτο μας επεισόδιο με guest, παρακαλώ. Πρωτού ξεκινήσουμε λοιπόν, οφείλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Global Shapers Athens Hub για την στήριξή τους για αυτό το project μας, το Athens Reshape. Να πούμε και ένα ευχαριστώ μεγάλο στην Endeavor Greece που μας φιλοξενεί στα γραφεία της σε έναν υπέροχο χώρο για να κάνουμε τα γυρίσματά μας. Και η Σούζη, πες ένα γεια Σούζη. Γεια σας παιδιά, και ο Στέφανος. Γεια σας παιδιά. Θα μας παρουσιάσει τη guest μας, θα μας κάνει ένα teaser. Ισχύει, γιατί έχουμε μια καταπληκτική εμφάνιση σήμερα. Έχουμε φέρει το 10ο καλό το βαρύ, γιατί έχουμε μαζί μας τη Μαρία. Μαρία, χαρήκαμε πάρα πολύ. Γεια σας. Υποψήφια διδάκτορ στο Πολυτεχνείο. Θα μας πεις όλες τις πληροφορίες πάνω σε αυτό. Να πω εδώ ότι τη Μαρία την ξέρω αρκετό καιρό. Έχω δει την καριέρα της να εξελίσσεται όλα αυτά τα χρόνια και είμαι πάρα πολύ περήφανη που την έχουμε σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, για την πρόσκληση. Να είστε καλά και μπράβο για την πρωτοβουλία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και η προσπάθειά σας και ότι έχετε κάτι γενικότερα μέχρι τώρα και συγχαρητήρια. Σούζη, ευχαριστώ πάρα πολύ για το introduction. Να πω και εγώ λίγα πράγματα για τον εαυτό μου. Όπως είπε η Σουζάννα, είμαι υποψήφια διδάκτορα στους χημικούς μηχανικούς. Έχω τελειώσει όμως μηχανικός περιβάλλοντος σε μια εξωτική περιοχή που ονομάζεται Αγρίνιο. Το πτυχίο μου είναι στο Πανεπιστήμιο Πατρών, με έδρα το Αγρίνιο. Με το που τελείωσα την σχολή μου, ξεκίνησα και εργάστηκα στους χημικούς μηχανικούς στη Μονάδα Περιβαλλοντικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Εκεί δουλεύω σε ευρωπαϊκά προγράμματα που έχουν σκοπό την διατήρηση του περιβάλλοντος. Υπέροχο. Wow. Δηλαδή, να σε ρωτήσω. Σ' αρέσει το περιβάλλον? Τώρα ναι, η αλήθεια είναι. Έχω αρχίσει κάπως και λίγο έτσι μεγαλώνει μέσα μου. Και η κυκλική οικονομία? Και η κυκλική οικονομία, hot topic, το ακούς παντού, στα πάντα και είναι κάτι το οποίο αποτελεί ένα βασικό και θεμελιώδη τομέα που δεν το γνωρίζουμε πολύ καλά. Ισχύει, γιατί λες hot topic, όλοι μιλάνε γι' αυτό και ξαφνικά όταν θα ρωτήσεις τι πιστεύεις για την κυκλική οικονομία, εφαρμόζεις, είσαι εσύ, Ακριβώς. Ακριβώς. Έχουμε το γενικό concept, τη γενική έννοια, αλλά δεν ξέρουμε στην ουσία πώς ακριβώς αυτό θα το κάνουμε εμείς σωστά για να μπορέσουμε όντως να είναι κυκλικό. Πρωτού ξεκινήσουμε και μετά από αυτό το υπέροχο ποδαρικό, ευχαριστούμε για το ποδαρικό αρχικά. Να είστε καλά. Ήθελα να ρωτήσω αν μπορείς με κάποιο τρόπο, για να ταυτιστεί και ο κόσμος λίγο παραπάνω ίσως, να εξηγήσεις αυτό που κάνεις σε έναν άνθρωπο που δεν έχει τόσο τεχνικό υπόβαθρο, με δύο λογάκια, πριν ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Ωραία. Η αλήθεια είναι και εγώ πριν ξεκινήσω δεν ήξερα καν τι είναι ένας περιβαλλοντολόγος ή ένας μηχανικός περιβάλλοντος και τι κάνει. Ουσιαστικά μέσα από τη σχολή μου και όταν μπήκα και είδα τα μαθήματα κατάλαβα τι είναι αυτό. Ασχολούμαστε και εγώ πιο συγκεκριμένα με ό,τι έχει να κάνει με τη διαχείριση και την περιβαλλοντική ηθική που λέμε. Ουσιαστικά κάθε καταναλωτικό πρότυπο που έχουμε εμείς στο μυαλό μας τώρα, παραγωγή, κατανάλωση και το πετάμε, ουσιαστικά τώρα βρίσκουμε άλλους τρόπους μέσω της κυκλικής οικονομίας, το κυκλικό οικονομικό μοντέλο δηλαδή, για να ανακτάμε προϊόντα είτε από ροές αποβλήτων είτε από βιομηχανικές ροές. Οπότε ουσιαστικά τώρα στο Πολυτεχνείο που εργάζομαι σαν εξωτερικός ερευνητής, ασχολούμαι με τα ευρωπαϊκά προγράμματα που έχουν σχέση να κάνουν με τη διαχείριση των βιομηχανικών αποβλήτων και πώς μπορούμε να ανακτάμε χρήσιμα προϊόντα από αυτό. Άψογο. Δηλαδή, είπες βιομηχανικά απόβλητα. Ναι. Τι είναι αυτά? Λοιπόν, οποιαδήποτε βιομηχανική παραγωγή, οποιαδήποτε βιομηχανία, από την ηλιοπαραγωγή, ας πούμε, που είναι πολύ ανεπτυγμένη στη χώρα μας, μέχρι την βιομηχανία γάλακτος, παράγονται κάποια απόβλητα. Βάσει της νομοθεσίας, οι βιομηχανίες πρέπει με κάποιο τρόπο να τα διαχειριστούν. Δεν μπορούν να τα διώξουν ουσιαστικά στους υδάτινους αποδέκτες, σε θάλασσες, λίμνες, ποτάμια. Αυτό που χρειάζεται ουσιαστικά είναι να βρεθεί κάποιος τρόπος, ανάλογα με το πρόβλημα και ανάλογα με τη βιομηχανία, να λυθεί το πρόβλημα της απόρριψης των υγρών αποβλήτων.
Μεταξύ μας τώρα. Ναι. Το κάνουνε. Μεταξύ μας τώρα πρέπει να το κάνουνε. Δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάρα πολύ αυστηρή σε αυτό το κομμάτι. Ναι, όχι ευτυχώς, με συγχωρείς. Δυστυχώς. Ευτυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ αυστηρή σε αυτό το κομμάτι και όλοι πρέπει να βρουν τρόπους τώρα να τα διαχειριστούν. Και όχι μόνο να τα διαχειριστούν, αλλά έχουμε φτάσει και στο επόμενο επίπεδο και στο να ανακτήσουν προϊόντα πριν το διαχειριστούν και κατά τη διάρκεια της διαχείρισης. Οπότε γίνεται. Ξέρεις τι, τώρα για τα βιομηχανικά απόβλητα, όταν μιλάμε για κυκλική οικονομία, η διαχείριση αποβλήτων σε ατομικό επίπεδο, που μπορεί κάποιος να πει, εγώ δεν κάνω ανακύκλωση, γιατί η τάδε βιομηχανία ξοδεύει τόσα, μολύνει τόσο και αφήνει τόσα απόβλητα, τα οποία προφανώς δεν συγκρίνεται με το δικό σου ατομικό αποτύπωμα. Πιστεύω όμως ότι αυτές οι νομοθεσίες που λες είναι εδώ πέρα για να φέρουν αυτή την αλλαγή πρώτον νοοτροπίας. Γιατί ξεκινώντας από τις μεγάλες ποσότητες θα μπορέσουμε να μεταβούμε στις ατομικές, που είναι επίσης σημαντικές, έτσι, μπορεί να μην φαίνεται τόσο, αλλά είμαι σίγουρη ότι ο καθένας μας συλλογικά, ρε παιδί μου, έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό που ναι, αθροιστικά βασικά. Θεωρώ ότι πρέπει να το βλέπουμε σαν ένα τζέγκα. Αυτό μας το είχε πει ένας καθηγητής, ότι βλέπεις μια μεγάλη δομή, ας πούμε, αλλά το κάθε ένα τουβλάκι παίζει και το δικό του ρόλο. Τουβλάκι το χτίζουμε. Ναι, οι βιομηχανίες κάνουν την προσπάθεια και πρέπει να είναι περιβαλλοντολογικά ορθές, αλλά και ο άνθρωπος σαν άνθρωπος και σαν πρέπει να προσέχει πάρα πολύ και να έχει την περιβαλλοντική ηθική που λέμε και τον τρόπο σκέψης. Αυτό είναι πολύ βασικό, δηλαδή να μπει στη σκέψη του Έλληνα, που θεωρώ και αυτό λείπει στις μέρες μας, στη σκέψη του Έλληνα, για ποιο λόγο το κάνω. Και λέω Ελλάδα γιατί έχουμε σημαντικό πρόβλημα, έτσι. Και η Ευρώπη σίγουρα έχει σημαντικό πρόβλημα, αλλά η Ελλάδα είναι από τις χειρότερες, ας πούμε, χώρες στην διαχείριση των αποβλήτων. Πρώτα απ' όλα στην νοοτροπία και στην αντίληψη, δηλαδή αυτό φαντάζομαι. Και ποσοτικά. Δυστυχώς και ποσοτικά. Να σας πω δηλαδή ότι το 80% το πετάμε στις χωματερές και ο μέσος όρος της Ευρώπης είναι στο 50%. Οπότε εμείς όντας εκεί δυσχεραίνουμε πάρα πολύ το σύνολο. Πολύ άσχημα, ναι. Δυστυχώς. Και μόνο το 20% ανακυκλώνεται, μόνο το 20%. Τέλεια. Τώρα νομίζω μου δίνει την υπέροχη πάσα να πάμε σε ένα θέμα το οποίο πιστεύω απασχολεί πάρα πολλούς καθημερινούς πολίτες και είναι το εξής. Τι πραγματικά συμβαίνει με τα σκουπίδια μας, δηλαδή από τη στιγμή που αποφασίζουμε να πετάξουμε ένα αντικείμενο για την πόλη της Αθήνας, ας πούμε, συγκεκριμένα. Πού πηγαίνει, ποιες είναι οι ροές αποβλήτων στην πόλη μας και τι πραγματικά σημαίνει, ποιο είναι το ταξίδι τους ουσιαστικά. Ωραία. Οπότε να βάλω κάποιους όρους πολύ απλούς, που έχουμε τα αστικά απορρίμματα, τα οποία είναι αυτά που βγαίνουν από την Αττική, από όλες τις ροές, τις οικονομικές ροές, ας πούμε, μιας περιοχής. Όπως είναι τα εστιατόρια, όπως είναι τα σπίτια, τα οικιακά είναι μία ροή αυτή, που ανήκουμε εμείς οι άνθρωποι. Όταν μετά από τα οικιακά, από τη στιγμή που πεταχτεί στο κάδο, τον πράσινο κάδο, όπως μαζεύονται όλα μαζί, ονομάζονται απόβλητα. Ωραία, δηλαδή δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν, δεν μπορούν να γίνουν τίποτα. Όταν αυτά τα απόβλητα σύμμικτα, ονομάζεται έτσι επειδή είναι ανακατωμένα και έχει πάρα πολλά πράγματα μέσα, έρχονται τα φορτηγά, παραλαμβάνουν τα σύμμικτα απόβλητα και τα πηγαίνουν στην Ελλάδα συνήθως, όπως είπαμε και πριν, στις χωματερές. Χώροι για νομικής ταφής απορριμμάτων. Τα χιτά, τα λεγόμενα χιτά, όπως είναι αυτό της Φυλής που έχουμε ακούσει ότι και η κατάσταση και τα λοιπά είναι λίγο έκθετμη εκεί πέρα. Και παντού. Οπότε, εκεί τι γίνεται στα χιτά, όπως το λέει η λέξη, γίνεται η ταφή των αποβλήτων μας μέσα σε ειδικούς χώρους, σε ειδικές κυψελίδες που έχουν εκεί σχεδιαστεί με σκοπό να περιμένουν μέσα στο χρόνο να αποσυντεθούν. Όλα αυτά, προκειμένου να προστατεύσουν τους υπόγειους υδροφορείς και να μην περάσει στη θάλασσα και στους υδάτινους αποδέκτες, έχουν βάλει, ας πούμε, κάποιες μεμβράνες, να το πούμε έτσι απλά, όπου τραβάνε όλα τα ζουμιά. Αυτά τα ζουμιά θα περνούσαν, αν δεν υπήρχαν αυτές οι μεμβράνες, και θα μόλυναν ακόμα περισσότερο τη γύρω περιοχή. Οπότε υπάρχει, όταν λέμε χωματερές, υπάρχει ένας τρόπος που διαχειρίζονται κάποια προβλήματα, απλά είναι ανεξέλεγκτη διάθεση. Έτσι ονομάζεται, έτσι λέγεται. Οπότε, από τη στιγμή που πετάμε στον πράσινο κάδο, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι τα απόβλητά μας ουσιαστικά δεν έχουν άλλη ζωή. Τελειώνει η ζωή τους. Όταν κάνουμε ανακύκλωση και βάζουμε χαρτί, πλαστικό, αλουμίνιο και
αυτά, ας πούμε αυτά τώρα, στον μπλε γάδο. Αυτά πηγαίνουν στα ΚΔΑΗ, στα κέντρα διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών. Εκεί ουσιαστικά τι γίνεται, πάλι μεταφέρουν τα υλικά, το πηγαίνουν στα ΚΔΑΗ και εκεί γίνεται στην αρχή η χειροκίνητη διαλογή αυτών των υλικών που θέλουν. Τα βάζουν ουσιαστικά σε συγκεκριμένα μπάτσι, σε συγκεκριμένα sections, με αποτέλεσμα να τα διαχειριστούν και να τα μεταφέρουν στα εργοστάσια τα οποία μετά θα τα εκμεταλλευτούν. Εκεί, ας πούμε, ο τρόπος που λειτουργεί αξίζει να το γνωρίζουμε, γιατί έτσι μπορούμε να καταλάβουμε και για ποιο λόγο, ας πούμε, οι σακούλες λένε ότι δεν ανακυκλώνονται, είναι πλαστικές. Γιατί δεν μπορούν να ανακυκλωθούν οι σακούλες? Γιατί εκτός από τη χειροκίνητη διαλογή γίνεται και μια μηχανική και οι σακούλες πάνε και κολλάνε πάνω στα μηχανήματα και δεν επιτρέπουν την ανακύκλωση να γίνει σωστά. Αντίστοιχα, γιατί τα καλαμάκια δεν μπορούμε να τα ανακυκλώσουμε, αφού είναι πολυπροπυλένιο, αφού είναι πλαστικό. Δεν μπορούμε να τα ανακυκλώσουμε γιατί στο μηχανικό κομμάτι περνάνε από τις τρύπες διαλογής και δεν μπορούν να περάσουν στην παραγωγή για να τα ανακυκλώσουν. Οπότε, έχοντας αυτά στο μυαλό μας, είναι καλό να τα ξέρουμε, γιατί έτσι καταλαβαίνουμε και για ποιο λόγο κάποια πράγματα δεν μπαίνουν και κάποια πράγματα μπαίνουν στους κάδους. Ελπίζω να μην τα λέω γρήγορα. Όχι, εντάξει. Όχι. Ωραία. Είχα πάει και σε ένα κέντρο διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών και είχα δει πώς λειτουργούν όντως αυτοί οι μηχανισμοί και έχει δίκιο η Μαρία σε αυτό. Εντάξει, προφανώς έχει δίκιο. Εντάξει. Τα λες σωστά, μπράβο. Και αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση ήταν για τα χαρτιά, για τα χαρτόνια, τα οποία είναι δυσδιάστατα, έτσι. Είναι μια επιφάνεια, δεν έχει, ρε παιδί μου, 3D όπως έχει το μπουκάλι του πλαστικού ή οτιδήποτε άλλο. Τα οποία τα πολύ μικρά κομμάτια δεν μπορούσαν να τα δουν οι ανιχνευτές και εκεί έμαθα ότι όντως τα μικρά κομματάκια χαρτί δεν ανακυκλώνονται. Ακριβώς. Και λέγα τι κρίμα, δεν πρέπει να το κάνω αυτό. Όλα τσάμπα. Και επίσης είναι σημαντικό να ξέρουμε και πώς να ανακυκλώσουμε. Δεν είναι μόνο η ανακύκλωση, λογικά σας το είπανε. Δηλαδή μπορεί το κουτί της πίτσας να είναι από ανακυκλώσιμο χαρτί, αλλά άμα έχει λάδια, μολύνει όλο τον κάδο με τα ζουμιά που τρέχουν, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να χρησιμοποιηθεί τελικά, γιατί τα θέλουν καθαρά τα ανακυκλώσιμα υλικά τους για να μπορέσει μετά η βιομηχανία να τα χρησιμοποιήσει. Οπότε πρέπει να είμαστε και λίγο στο κομμάτι της ενημέρωσης πιο συγκεκριμένοι για να ξέρει και ο κόσμος τι να κάνει. Άρα σαν μια... εντάξει, προφανώς δεν έχουμε και τον χρόνο να πούμε τώρα για κάθε υλικό τι κάνουμε, αλλά σαν μια γενική κατεύθυνση να προσέχουμε ίσως το μέγεθος αυτών που πετάμε, να βγάζει νόημα και να είναι καθαρά. Έτσι. Ακριβώς. Να είναι καθαρά και να έχουμε στο μυαλό μας ότι αν πετάμε άσκοπα κάτι που δεν ανήκει εκεί, χαλάει όλο το μπάτς. Με συγχωρείτε. Χαλάει όλο εκεί τον κάδο. Και φανταστείτε μετά στα φορτηγά, τα ζουμιά περνάνε και οπότε δυστυχώς γίνεται χωρίς λόγο. Να σχολιάσουμε για κάτι άλλο. Πόσο καθαρά, γιατί έχω δει κόσμο που μπορεί να τα σαπουνίζει όλα, έχω δει κόσμο που τα ξεβγάζει, έχω δει κόσμο που δεν κάνει τίποτα. Ωραία. Προσωπικά πιστεύω η αλήθεια είναι κάπου στη μέση λύση. Ακριβώς. Δεν θα τα πλύνω όπως θα πλύνα τα πιάτα μου, εντάξει, αλλά ρίχνω τα πλαστικά μου όσο πιο καθαρά μπορεί να μην έχουν υπολείμματα φαγητού. Επίσης, μεγάλο πρόβλημα είναι ότι έχουν και οσμές, δηλαδή αυτά όταν πηγαίνουν στα κέντρα μπορεί να κάθονται για να περιμένουν να μπουν στα μηχανήματα αρκετό καιρό. Και αν το μπουκάλι μέσα είχε νερό ή κάποιο άλλο υγρό και είχε και ζέστη και αυτό δεν θα καθαριστεί ποτέ. Ακριβώς. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο να αδειάσουμε ένα μπουκάλι, να το ρίξουμε. Όχι. Ένα ξέπλυμα με ένα νερό συνήθως είναι αυτό που προτείνουν και είμαστε καθαροί. Δεν έχουμε πρόβλημα. Όλα καλά. Συνεχίζω. Δεν τελείωσα, νόμιζα ότι τελείωσα. Έχουμε και άλλη μία πολύ σημαντική ροή, παιδιά. Αυτή είναι των βιοαποβλήτων. Δηλαδή ο καφεκάδος που λέμε, ουσιαστικά εκεί πετάμε συνήθως τα υπολείμματα της τροφής μας και έρχονται πάλι ειδικά... πώς λέγονται, αυτό που μεταφέρουν... Έλα μωρέ. Δεν είναι απορρίμματα, κατάλαβες, γι' αυτό δεν μου έρχεται τη λέξη. Έλα μωρέ, φορτηγά, ας το πούμε έτσι. Ναι, δεν υπάρχει λόγος, ναι. Οπότε,
Οπότε, μια ακόμη πολύ σημαντική ροή είναι τα βιοαπόβλητα. Ουσιαστικά αυτά είναι τα υπολείμματα των τροφών μας και πρέπει να τα διαχειριζόμαστε με συγκεκριμένο τρόπο. Αυτό που γενικά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι τα υπολείμματα πρέπει να τα βάζουμε σε μια βιοδιασπόμενη σακούλα και να τα ρίχνουμε στον κάδο των βιοαποβλήτων, τον καφέ κάδο. Από εκεί και πέρα τα διαχειρίζονται και παράγουν εδαφοβελτιωτικά, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε αγροκτήματα και ενέργεια. Αυτό σε γενικές γραμμές. Αυτές είναι οι 3 βασικές ροές. Κάτι που έμαθα Ναι, για πες. Τι έμαθες? Κάτι που έμαθα στη σχολή είναι ότι τα βιοαπόβλητα, αυτά τα οργανικά, είναι το 40% των οικιακών απορριμμάτων. Ακριβώς. Είναι από τις πιο βασικές ροές και μετά έχετε χαρτί, πλαστικό κτλ. Άρα σκέψου πώς θα μπορούσε να έχει μειωθεί ο όγκος του πράσινου κάδου, έτσι. Οι οποίοι πολλές φορές γεμίζουν, μυρίζει και η γειτονιά, είναι ένα σοβαρό πρόβλημα που έχουν όλοι, γιατί είναι τα βιοαπόβλητα, όντως. Γιατί είναι όντως πολύ μεγάλη ποσότητα, 40%. Ναι. Είναι η ύπαρξη αυτών των κάδων, βασικά είναι σε πολλές γειτονιές, σε πολλές περιοχές. Νομίζω ότι είναι πιο σπάνιο. Είναι λίγο πιο σπάνιο και ό,τι γίνεται είναι σε πιλωτικό επίπεδο. Υπάρχουν βέβαια και κάποια που είναι σε πλήρη κλίμακα και τα διαχειρίζονται κέντρα ΜΕΒΑ λέγονται, δηλαδή βιοαποβλήτων, διαχείριση βιοαποβλήτων. Απλά από ό,τι έχω ακούσει, π.χ. ο Δήμος Βρυλισσίων είναι από τους δήμους που δίνουν στον καφέ κάδο, τα βιοαπόβλητά τους. Απλά δεν είναι τόσο γνωστό και επειδή πρέπει να δράσεις και γρήγορα, να έχεις έναν ουσιαστικά μικρό κάδο στην αρχή σπίτι σου και μετά να το πηγαίνεις στο μεγάλο, το καταλαβαίνω ότι είναι μια έξτρα διαδικασία που δεν νομίζω ότι ακόμα την έχουμε τόσο πολύ στο μυαλό μας. Να ξέρετε, ό,τι είναι καλό για εσένα είναι καλό για το περιβάλλον. Πες το μία random τώρα και κόλλα το κάπου. Βάλτε να στο Όχι, θα το βάλουμε στο έτσι. Ό,τι είναι καλό για σένα είναι καλό για το περιβάλλον. Και με αυτή την υπέροχη ατάκα, ναι, τώρα που συζητάγαμε για δήμους, είπαμε για τα Βρυλίσια κλπ. Εμένα η απορία που δημιουργήθηκε είναι η εξής. Υπάρχουν δήμοι που στον τομέα της κυκλικής οικονομίας έχουν κάνει μεγαλύτερη πρόοδο, φροντίζουν περισσότερο αυτό το κομμάτι για τους πολίτες τους, από που ίσως να πάρουν πρότυπα, ας πούμε, οι υπόλοιποι δήμοι κλπ. Τι γνωρίζουμε? Αυτό που έχω ακούσει, όχι απαραίτητα. Εντάξει, θεωρείται η κυκλική οικονομία, η ανακύκλωση, γιατί όντως παράγεις κάτι που θα το πετούσες, αλλά το ανακυκλώνεις. Αυτό που κάνει ο Δήμος, έχω ακούσει Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, ουσιαστικά λέγεται pay as you throw, πληρώνω όσο πετώ. Όπου έχει βάλει τους δημότες τους να παίρνουν σακούλες, να προμηθεύονται, άλλες σακούλες για ανακυκλώσιμα, άλλες σακούλες για τα σύμμικτα, άλλες σακούλες για τα οργανικά, ώστε να μπορούν να πετάνε σαν αποτέλεσμα λιγότερη ποσότητα των σύμμικτων, των όλων μαζί, ας πούμε, των αποβλήτων, στους πράσινους κάδους. Με αυτόν τον τρόπο, όσο πιο λίγα πετάνε, τόσο λιγότερα δημοτικά τέλη πληρώνουν. Οπότε κερδίζουν ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει και έχει γίνει πιλωτικό, δεν γνωρίζω αν είναι απαραίτητα σε σπίτια, αλλά γίνει σε εστιατόρια, σε σούπερ μάρκετ και σίγουρα τώρα θα συνεχιστεί, γιατί θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο και έξυπνο. Η επιβράβευση είναι το βασικό κομμάτι. Και είπες εστιατόρια και σούπερ μάρκετ, που είναι οργανισμοί που παράγουν περισσότερα σκουπίδια από ότι ένα μέσο σπίτι. Ναι. Ένα εστιατόριο, φαντάζομαι, τα οργανικά, ας πούμε. Ναι. Τα υπολείμματα τροφών. Κατά βάση αυτό θα είναι. Ακριβώς. Οπότε είναι μια πολύ ωραία πρωτοβουλία. Και νομίζω είναι βάση κάποιου ευρωπαϊκού προγράμματος τώρα και θεωρώ ότι θα συνεχιστεί και θα εξελιχθεί. Πολύ ωραία. Νομίζω έπιασα χρυσάφι στην κουβέντα σου και είπες μια τάκα ότι είναι ανακύκλωση, οπότε δεν είναι απαραίτητα τόσο μεγάλο κομμάτι της κυκλικής οικονομίας, κάπως έτσι το έθεσες. Οπότε θες να πάμε να δούμε λίγο το κομμάτι της ανακύκλωσης? Είναι πραγματικά η λύση που όλοι νομίζουμε, ή τι ισχύει, τι είναι μύθος, τι υπάρχει πριν από την ανακύκλωση που χρειάζεται να σκεφτούμε? Γιατί το είπα έτσι, γιατί η ανακύκλωση μπορεί να είναι, εάν γίνεται σωστά, αλλά επειδή στην Ελλάδα δυστυχώς, ας πούμε, από τους 600.000 τόνους που ανακυκλώθηκαν, ας πούμε, στην Αθήνα, τα μισά από αυτά δεν έγινε πραγματικά. Πήγανε στους κάδους, αλλά δεν ανακυκλώθηκαν, γιατί κρίθηκαν ακατάλληλα. Οπότε αυτό θέλω να έχουμε λίγο στο μυαλό μας, ότι ναι, το 50% από αυτό.
Είναι τρομακτικό ποσοστό. Οπότε, έχοντας στο μυαλό μας σαν ανακύκλωση, σαν πολίτες, εγώ, εσύ, παιδιά, νέοι κτλ., πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν είναι η λύση του προβλήματος, αλλά πάντα λέμε η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Η ανακύκλωση δεν είναι πρόληψη. Το κομμάτι της πρόληψης από τις ευρωπαϊκές νομοθεσίες και αυτά που πρέπει να γνωρίζουμε γενικότερα είναι τα 3 R. Έτσι τα λένε, για να μπορεί να είναι πιο εύπεπτο. Είναι ουσιαστικά το repair, το reuse και μετά το recycle. Ουσιαστικά δηλαδή πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι πρώτα πρέπει να μειώσουμε την ποσότητα από την πηγή, δηλαδή να αλλάξει το καταναλωτικό πρότυπο και ο τρόπος που διαχειριζόμαστε τα αποβλητά μας, μετά να πάμε στο reuse, όπου επαναχρησιμοποιούμε, και μετά στο recycle. Μετά είναι η ανακύκλωση. Οπότε είναι η λύση στο πρόβλημα, απλά πριν από αυτό υπάρχουν άλλα βήματα που πρέπει να γίνουν. Ναι. Νομίζω ότι εδώ αξίζει να δώσουμε ένα πολύ ενδιαφέρον. Βασικά λέγεται value hill. Δεν ξέρω αν Όχι, δεν το γνωρίζω. Ναι. Είναι ουσιαστικά ένας λόφος αξίας των προϊόντων, που ουσιαστικά χωρίζεται σε 3 μέρη και είναι τα προϊόντα, ας πούμε, όταν ξεκινάνε και κατασκευάζονται, που είναι το βασικότερο κομμάτι, ουσιαστικά να τα σχεδιάσεις ώστε να μην καταλήξουν, να μην είναι επιβαρυντικά για το περιβάλλον. Οπότε ξεκινάει από τη φάση του σχεδιασμού. Υπάρχει η δεύτερη φάση, η οποία είναι ο λόφος που ανεβαίνει, ας πούμε. Η δεύτερη φάση, η οποία είναι να τα κρατάς σε χρήση όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται, που είναι το reuse και η επαναχρησιμοποίηση. Και είναι η τρίτη φάση που ουσιαστικά έχεις χρησιμοποιήσει το προϊόν και τι κάνεις για να το επαναφέρεις στην αγορά. Που μετά είναι, ας πούμε, η επανακατασκευή, η επανασυναρμολόγηση και στο τέλος είναι η ανακύκλωση ουσιαστικά. Αυτό. Οπότε, ναι, πιστεύω. Η κυκλική οικονομία. Ναι, αυτό περιγράψει τον κυκλικό σχεδιασμό ενός προϊόντου. Ότι by design. Ακριβώς, σχεδιάζω ένα προϊόν και σκέφτομαι τι θα γίνει μέχρι το τέλος του και μετέπειτα. Δηλαδή, το τέλος δεν είναι χωματερή, το τέλος είναι πώς θα ξαναμπεί πάλι στον κύκλο αγοράς, και δεν εννοώ οικονομικής αγοράς πάντα έτσι, αλλά να έχει μια ζωή παραπάνω. Ακριβώς. Υπάρχει ένας όρος που τώρα, ας πούμε, εγώ τον είδα πρώτη φορά σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που λέγεται Sustainable by Design. Δηλαδή, έχεις ένα προϊόν, όποιο και αν είναι αυτό, πρέπει να σκέφτεσαι το sustainability, τη βιωσιμότητά του. Τι θα πει η βιωσιμότητα? Θα πει περιβαλλοντική, οικονομική και κοινωνική. Όλα αυτοί οι 3 άξονες ουσιαστικά είναι που κάνουν ένα προϊόν βιώσιμο, ένα προϊόν που να βασίζεται στην κυκλική οικονομία, και πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας και η βιομηχανία. Απλά εμείς δεν είμαστε βιομηχανία, μακάρι και όντως τώρα ξεκινάνε και το έχουν στο μυαλό τους, αλλά πρέπει να υπάρχει αυτό σαν λογική στο μυαλό μας. Παίζει, πιστεύεις, το ρόλο του το γεγονός ότι η ανακύκλωση είναι αυτή που προωθείται περισσότερο από όλες τις μορφές και ίσως... Δεν ξέρω να το πω τώρα. Ότι ίσως προωθεί και κάποια, ας πούμε, συμφέροντα από την άποψη ότι τα πλαστικά, για παράδειγμα, είναι σε θέμα κερδών και κολοσσών ένα τεράστιο κομμάτι της παγκόσμιας οικονομίας. Οπότε το να ενθαρρύνεται η ανακύκλωση είναι σαν να ενθαρρύνεται η χρήση τέτοιων προϊόντων. Οπότε χρειάζεται λίγο να αυξηθεί, να ενισχυθεί η κριτική σκέψη των καταναλωτών και να πούνε ότι αυτό που μου προβάλλεται ουσιαστικά ίσως να μην είναι τελικά και η καλύτερη λύση. Να σου πω την αλήθεια, δεν γνωρίζω τι γίνεται στις μονάδες που μετά μεταποιούν τα ανακυκλώσιμα υλικά. Δηλαδή, αυτοί λογικά χρησιμοποιούν ρεύμα. Το ρεύμα εκπέμπει διοξείδιο του άνθρακα. Ουσιαστικά, δηλαδή, μπορεί να κάνεις ένα καλό και το συνολικό ισοζύγιό σου στο τέλος να βγει αρνητικό, να δημιουργήσει πρόβλημα στο περιβάλλον. Εγώ θεωρώ ότι αυτό πάει ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή, εσύ που είσαι συνειδητοποιημένος και ευαισθητοποιημένος το σκέφτεσαι. Το να ανακυκλώνουμε σίγουρα βοηθάει. Ναι, πάντα κάποιος βγάζει ένα κέρδος από κάτι που γίνεται, και είναι, μη σου πω σε εισαγωγικά, τώρα θα το πω προσωπική μου άποψη, καλό να βγάζει κέρδος, γιατί θα σου πει και εσύ να το κάνεις. Και όντως έχει ένα αντίκτυπο στο περιβάλλον, ένα θετικό αντίκτυπο, οπότε γιατί όχι. Οκ. Ναι, αλλά εγώ θα σου πω τι πιστεύω ότι είναι εγώ το πρόβλημα με την ανακύκλωση. Εν μέρει συμφωνώ με τον Στέφανο ότι είναι, ρε παιδί μου, έχεις πέσει, έχεις χτυπήσει, θα βάλεις το επίθεμα πάνω να περάσει και κάθε φορά βάζεις ένα patch παντού, χωρίς πραγματικά να αντιμετωπίζεις το πρόβλημα, που μάλλον είναι ότι είσαι υπεύθυνη συνέχεια. Ισχύει. Θέλω να πω ότι
τα αναψυκτικά που έχουν ανακύκλωσέ-με ή οποιαδήποτε άλλη διαδικασία ενθαρρύνουν την κατανάλωσή τους και επειδή ξέρουν ότι θα φάνε και οι ίδιοι κάποια πρόστιμα και ότι πρέπει να έχουν ειδικά για τα μπουκάλια ένα ποσοστό να είναι από ανακυκλώσιμο πλαστικό, δηλαδή δεν μπορούν να κατασκευάζουν όλα τους τα προϊόντα με καινούργια υλικά. Όλο αυτό έχει έρθει βάσει νομοθεσίας. Δηλαδή δεν έχει ξεκινήσει από κανέναν στην καλή καρδιά. Ακριβώς. Και η νομοθεσία θεωρώ ξεκίνησε, ρε παιδί μου, και από πιέσεις της ακαδημαϊκής κοινότητας, που αυτό είναι και το έργο που κάνεις και μπράβο σου, αλήθεια. Σίγουρα. Γιατί όντως για να δούμε μεγάλη αλλαγή πρέπει να ξεκινήσει από την πολιτεία για μένα, ξεκάθαρα. Ναι, για να εξηγήσω λίγο καλύτερα αυτό που εννοούσα στην αρχή, είναι ότι έχω την εντύπωση και από αυτά που έχω ψάξει ότι γιατί να ενθαρρύνεται, ας πούμε, να χρησιμοποιώ τα πλαστικά μπουκαλάκια νερό ή το αλουμινένιο της Coca-Cola, για παράδειγμα, από τη στιγμή που ανακυκλώνεται, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα, και να μην ενθαρρύνομαι να έχω το θερμός μου ή να μην ενθαρρύνονται, ας πούμε, οι εταιρείες να έχουν επαναχρησιμοποιούμενα μπουκάλια, ας πούμε. Είπα το παράδειγμα της Coca-Cola στη Λατινική Αμερική, δεν ξέρω να το γνωρίζεις κιόλας. Τα κουτάκια πια είναι επαναχρησιμοποιούμενα. Ναι. Οπότε, γιατί να μην πάμε σε αυτό το κομμάτι και να επιμείνουμε στο κομμάτι του χρησιμοποιήσει πλαστικά, δεν υπάρχει πρόβλημα, αφού ανακυκλώνονται. Εκεί ήταν. Να πω, δεν ξέρω αν θυμάστε, υπάρχουν ακόμα εστιατόρια όπου δίνουν αναψυκτικά στα γυάλινα μπουκάλια και τα επιστρέφουν, τα ξαναγεμίζουν και ξαναχρησιμοποιούνται. Αυτή η πρακτική, θυμάμαι στα παιδικά μου χρόνια ήταν παντού, τώρα όχι τόσο. Δηλαδή, όντως υπάρχουν οι λύσεις και όμως επιλέγει κάθε καταναλωτής, ας πούμε, να μην το κάνει αυτό. Ναι, ναι. Το καταλαβαίνω το σκεπτικό, απλά αυτό μιλάμε για, ας πούμε, μεγάλους όγκους για να δεις διαφορά. Όπως λες, σε ένα εστιατόριο θεωρώ να έχει τα γυάλινα και να τα επαναχρησιμοποιεί. Γενικότερα υπάρχει και ευαισθητοποίηση το να χρησιμοποιούμε το αλουμίνιο, το να έχουμε και το French espresso, να μην πίνουμε το French espresso στο πλαστικό και να το κρατάει και κρύο. Οπότε υπάρχει γενικότερα στη νέα γενιά. Σίγουρα σωστό. η γενιά των γονιών μας δεν το έχουν τόσο στο μυαλό τους. Αλλά θεωρώ ότι υπάρχει. Τώρα, στα όρια, ας πούμε, του Δήμου, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε αυτό. Είναι στο προσωπικό, είναι ατομικό. Αυτό όμως είναι ένα βήμα μετά. Δηλαδή πρέπει πρώτα να είσαι ευαισθητοποιημένος, κατά τη γνώμη μου, στην ανακύκλωση και μετά θα πας, ας πούμε, στο κομμάτι του να το επαναχρησιμοποιήσω και να πάω σε κάτι διαφορετικό. Ας πούμε, αυτό που συζητάγαμε και πριν, ότι το αλουμίνιο για να μπορέσει να είναι περιβαλλοντικά ορθό πρέπει να το χρησιμοποιήσεις 15 με 20 φορές. Την πλαστική σακούλα, η παραγωγή της είναι λιγότερο ενεργοβόρα από την παραγωγή του βαμβακερί, της βαμβακερής, της οποίας πηγαίνουμε και την αγοράζουμε σε τεράστιες ποσότητες. Οπότε είναι μια πολύπλοκη σκέψη, όπου δεν ξέρω εάν σε όλους μπορείς να τη μεταφέρεις και είναι willing, να το πούμε έτσι, να την ακολουθήσουν. Αυτό ακούω, αυτό, ναι. Και ίσως λείπουν και δεδομένα. Δηλαδή, πόσες tote bag έχεις σπίτι σου. Εγώ μπορεί να έχω πάνω από 2, οπότε θα έπρεπε, δεν θα μιλήσω. Πες την αλήθεια σου. Εγώ πάνω από 4. Τα λέω αυτά και έχω τουλάχιστον πάνω από 4. Και λίγα λέτε, ναι. Εντάξει. Και πια όταν μου προσφέρουν το ότι σε κάποιο event ή οπουδήποτε προσπαθώ να την αρνηθώ, αλλά θα μου πεις την έχουν διτυπώσει. Ενώ και πρώτον δεν τη θέλω προσωπικά, γιατί όντως έχω μαζέψει ένα μεγάλο αριθμό στο σπίτι μου, δεν μου προσφέρει κάτι, και απ' την άλλη σκέφτομαι ότι όντως και το ύφασμα που έχει χρησιμοποιηθεί πάει χαμένο. Θα βόλευε πάρα πολύ αν ήταν διαδεδομένες αυτές οι εξισώσεις τώρα, ότι, ξέρω ότι έχω μια tote bag, πρέπει να τη χρησιμοποιήσω τόσες φορές. Αν δεν μου σκιστεί, δεν θα πάρω άλλη. Κάθομαι εδώ και μένω πιστή σε ένα προϊόν μέχρι να τελειώσει. Είπαμε και για το θερμός, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Ότι, πώς το πες, Μαρία? Ότι για να μπορέσει ουσιαστικά να δημιουργήσει μηδενικό αποτύπωμα και να αρχίσει να κερδίζεις, με συγχωρείτε, από τη συνεχόμενη χρήση σε σχέση με ένα πλαστικό, πρέπει να τη χρησιμοποιήσεις 15 φορές. Εντάξει, ας πούμε ένα μήνα.
ας έχουμε στο μυαλό μας. Ναι. Αντίστοιχα, η πλαστική με τη βαμβακερή είναι 150 χρήσεις. Είναι ακόμα περισσότερο. Οπότε, αυτό που είπες, να έχουμε στο μυαλό μας ότι το κάνουμε συνειδητά. Δεν το κάνουμε για trend, δεν το κάνουμε για μόδα, αλλά είναι μια συνειδητή επιλογή. Οπότε δεν φτάνει μόνο η αγορά της tote bag, ας πούμε, φτάνει να έχεις στο μυαλό σου όντως το πόσες φορές χρειάζεται να το χρησιμοποιήσεις. Ναι. Και υπάρχει τώρα είναι ένας πολύ καινούριος όρος που βγήκε, greenwashing. Από το brainwashing, όταν νομίζουμε ότι κάνουμε κάτι περιβαλλοντολογικά ορθό, αλλά στην ουσία δεν είναι. Ναι. Αυτό όμως είναι η έλλειψη ενημέρωσης και... Γι' αυτό είμαστε εδώ, παιδιά. Από το στόμα μου το πήρες. Που περιπάσα σας έδωσα. Σε παρακαλώ. Τέλειο. Γι' αυτό είμαστε εδώ, ακριβώς. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραία. Πάλι μου έδωσες εξαιρετική πάσα για κάτι που ήθελα να ρωτήσω, το οποίο είναι... ανέφερες, ας πούμε, ότι είναι πιο ενεργοβόρο να κατασκευάσεις μια επαναχρησιμοποιούμενη τσάντα, βαμβακερή, tote bag όπως τις λέμε, από μια πλαστική σακούλα, έτσι. Οπότε θέλεις να συζητήσουμε λίγο το κομμάτι του αόρατου αποτυπώματος των προϊόντων και τι δεν έχουμε στο μυαλό μας όσον αφορά τα προϊόντα όταν τα αγοράζουμε. Δηλαδή, ποιο είναι το ταξίδι τους προς το αποτύπωμα, ναι. Ουσιαστικά. Μια που είπες ταξίδι, θα το βασίσω εκεί. Ουσιαστικά το αόρατο αποτύπωμα συνήθως έρχεται από την μεταφορά. Δηλαδή, έχουμε την παραγωγή, ας πούμε, του πλαστικού, από την εξόρυξη άνθρακα, περιβαλλοντικό αποτύπωμα, μετά έχουμε το πλαστικό, την παραγωγή του, μετά έχουμε τη χρήση του πλαστικού που άμα δεν ανακυκλωθεί είναι μάξιμο 10 λεπτά. Οπότε ουσιαστικά το αποτύπωμα σε αυτό το κομμάτι έρχεται στο σύντομο χρόνο ζωής. Αντίστοιχα, εάν πάμε στην tote bag ή πάμε στο αλουμίνιο, μπορεί η ενέργειά του για να το παράξεις να είναι περισσότερη, αλλά επειδή η χρήση του είναι περισσότερη, η χρήση του είναι πολλές, ουσιαστικά μειώνεται συνολικά σε βάθος χρόνου το συνολικό αποτύπωμα. Κατά την παραγωγή, ας πούμε, των βαμβακερών, των tote bags, το βαμβάκι από ποια χώρα έχει προέρθει, έχει φυτοφάρμακα, η μεταφορά του πώς έγινε με το πλοίο, τα πλοία έχουν πολύ ψηλό αποτύπωμα άνθρακα, τι απόσταση έκανε, όλα αυτά είναι το λεγόμενο αόρατο αποτύπωμα, το οποίο δεν το έχουμε στο μυαλό μας και να σας πω είναι λογικό να μην το έχουμε στο μυαλό μας. Δεν γίνεται κάθε επιλογή που κάνουμε να έχουμε πόσο διοξίδιο έχει γίνει από εδώ, πόσο έχει από εκεί. Δεν είναι λογικό. Και δεν είμαστε ακόμα και σε αυτό το τρόπο σκέψης. Οπότε, το αόρατο μπορούμε να το ποσοτικοποιήσουμε, το πούμε, και να το κάνουμε ορατό, έχοντας υπόψη μας να αλλάξουμε τον τρόπο κατανάλωσης των προϊόντων από την πηγή, από εμάς, και τον τρόπο σκέψης. Και εδώ κολλάει πάρα πολύ στο ότι ο ρόλος της επιστήμης, των μηχανικών, των σχεδιαστών προϊόντων κλπ. Και είναι μεγάλη ευθύνη τους να ενημερώσει το καταναλωτή, όχι τι εκπομπές είχε το καράβι όταν το μετέφερε, ας πούμε, από την εξόρυξη μέχρι το μαγαζί, αλλά εσύ πόσες φορές χρειάζεται αυτό που είπαμε πριν να το χρησιμοποιήσεις, ώστε όλο αυτό το ταξίδι που έχει κάνει να το αντισταθμίσεις με τη χρήση σου. Άρα χρειάζεται και μια ταυτότητα στα προϊόντα εν τέλει. Ακριβώς. Τα οποία χρειάζεται να την ξέρουν. Εγώ θεωρώ ότι θα ήταν πολύ όμορφο να γράφουν ότι, ας πούμε, το αλουμίνιο για να το χρησιμοποιείς πρέπει να είναι 20 φορές πλάς. Ας πούμε, δεν χρειάζεται να έχεις 15 θερμούς στο σπίτι σου, μόνο γιατί έχει γίνει trend. Αντίστοιχα και με τη tote bag. Οπότε το να έχει ένα περιβαλλοντικό αποτύπωμα σε ένα γενικό πλαίσιο, έναν αριθμό, για να μπορέσει να ποσοτικοποιήσει και ο άλλος, γιατί το θεωρητικό, πώς στο μυαλό σου χωρίς γνώση θα το κάνεις ποσοτικό. Δεν γίνεται. Οπότε, άμα έχεις μία βάση και μία κατευθυντήρια γραμμή, εγώ θεωρώ ότι κάπως λίγο θα διορθώσει την κατάσταση. Μπορούμε να δώσουμε, sites, πίνακες, σκεφτικά το ίδιο πράγμα. Ναι, να μπορεί να ψάξει κάποιος τουλάχιστον αυτό που πάει να κάνει, πόσες φορές να το κάνει, πόσες φορές να το χρησιμοποιήσει κλπ. Ξέρεις κάποια φορέα ή κάτι τέτοιο? Όχι, δεν υπάρχει. Ωραία. Τουλάχιστον δεν γνωρίζω κάποιος συγκεκριμένος φορέας. Άμα ψάξει το διαδίκτυο, και εγώ έτσι τις έχω όλες τις πληροφορίες και από αυτά που έχω ακούσει και τα λοιπά, με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, ψάξτε παιδιά. Ναι, μια τέτοια εφαρμογή εγώ θα τη χρησιμοποιούσα, που μπορώ να σκανάρω ένα προϊόν και να ξέρω. Αλλά απ' την άλλη, υπάρχει μια γραμμή που λες πόσο. Δηλαδή σκεφτόμαστε όλη τη μέρα τόσα πολλά πράγματα και για μένα είναι όντως πάρα πολύ σημαντικό το περιβάλλον και θα καταλάβω ότι δεν είναι για τον καθένα. Αλλά είναι φορές που όντως και εγώ σκέφτομαι
Όλα είναι καταδικασμένα. Δηλαδή, τίποτα δεν είναι από το χωριό μου το οποίο χρησιμοποιείται 50 χρόνια. Ακριβώς. Ίσως με κουράζει γιατί θέλω να κάνω το καλύτερο που μπορώ και όλες τις ώρες νιώθω ότι τα χέρια μου είναι σταυρωμένα και να την είχα αυτή την εφαρμογή μπορεί μετά από λίγο να λέγα δεν μπορώ άλλο, έχω φαΐτα. Πάνω σε αυτό που είπες είναι πολύ βασικό και το ξέρω ότι ακούγεται παροχημένο, η οικογένεια και η εκπαίδευση στα μικρά παιδιά από το δημοτικό κιόλας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στο εξωτερικό έχουν ειδικό μάθημα, δεν ξέρω εσείς κάνατε μάθημα για την ανακύκλωση. Εγώ δεν θυμάμαι. Ναι, αλλά δεν το θυμόμαστε. Δεν έχει γίνει βίωμά μας. Εάν δεν γίνει από αυτή την ηλικία ή εμείς με το καλό τις επόμενες γενιές, δυστυχώς θα ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα, χωρίς να θέλω να φανώ πεσημίστρια, έτσι. Απλά δεν τα βλέπω τα ποσοστά να πολύ αλλάζουν. Ναι. Και αυτό για να κλείσουμε σε αυτό το κομμάτι, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι πώς μπορεί να πάρει κάποιος από πάνω σου όλο αυτό το άγχος, το eco-anxiety που υπάρχει, ας πούμε, στη νέα γενιά κλπ. Δημιουργώντας κίνητρα από μεριάς πολιτείας. Δηλαδή, αυτό που είπες, το να πληρώνω περισσότερα εάν πετάω περισσότερα στο πράσινο, αλλά αυτομάτως με κάνει να σκέφτομαι πώς μπορώ να μην πετάω τόσα. Οπότε βγάζει κάπως το άγχος από πάνω μου, γιατί το μυαλό μου πάει στην τσέπη μου κατευθείαν. Θέλει τέτοια κίνητρα ουσιαστικά. Εάν τα κίνητρα είναι οικονομικά, τότε θεωρώ ότι και τα αποτελέσματα θα είναι πιο γρήγορα. Ισχύει πάντα αυτό. Πάντα και παντού. Οκ, τέλεια. Μιλάμε τόση ώρα για κάτι το οποίο το βιώνουμε στο πετσί μας, που είναι τα στερεά απόβλητα και γίνεται και τεράστιος ντόρος, υπάρχει πάρα πολύ κουβέντα γύρω από αυτό. Έχεις κι άλλο άλλη μια πτυχή, Έχω και ένα hot topic. Ναι, hot topic, το οποίο είναι κάπως αόρατο όσον αφορά το πρόβλημα που αφορά και τη χώρα μας και όλο τον κόσμο σιγά σιγά, που είναι το θέμα του νερού και της λειψιδρίας. Πόσο κοντά μας είναι το βασικό πρόβλημα αυτό? Μας έχει χτυπήσει την πόρτα και δεν ανοίγουμε. Είναι τόσο κοντά μας, είναι από επίσης πολύ σημαντικό κομμάτι. Θα θέσω σαν παράδειγμα που συζητάγαμε και πριν Σαντορίνη, που έχουν μείνει 2 μέρες σε πάρα πολλά χωριά χωρίς νερό. Το συγκεκριμένο νησί, εκτός από τον τρόπο τον κλασικό ίδρυυση, έχουν και μονάδες αφαλάτωσης. Ουσιαστικά παίρνουν το θαλασσινό νερό και το μετατρέπουν σε πόσιμο. Απλά τι έγινε, έπεσε λασποβροχή, αυτό τουλάχιστον διάβασα, πλύνανε όλοι τα αμάξια τους με αποτέλεσμα να τελειώσει το διαθέσιμο νερό. Ταυτόχρονα με τον τουρισμό ήρθε και έδεσε όλο αυτό και τους δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Οπότε, όπως είπαμε και για τα στερεά, έτσι και για το νερό, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας από την αρχή, fundamental, το πρόβλημα, να το γνωρίζουμε και να προσπαθούμε να σκεφτούμε τρόπους για να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά σαν άτομο, συλλογικά θα γίνει μετά, σιγά σιγά. Πρέπει να ξεκινήσει ατομικά για να γίνει συλλογικά αργότερα. Οπότε η έλλειψη νερού, τώρα διάβασα πάρα πολύ πρόσφατα ένα άρθρο για την Αττική, όπου λέει ότι τα φράγματα, που είναι ένας από τους βασικούς τρόπους από τους οποίους είναι πηγή ίδρευσης για την Αττική, έχει αρχίσει και αδειάζει. Δεν έχουμε βροχές. Οι βροχές που έρχονται είναι πάρα πολύ απότομες, με αποτέλεσμα όταν η βροχή πέφτει πάνω στο έδαφος με υψηλή ταχύτητα, δεν προλαβαίνει να απορροφηθεί από τις ρίζες, οπότε απορρέει επιφανειακά. Οπότε μπορεί να λέμε ότι έβρεξε, αλλά ουσιαστικά θέλουν πότισμα όλα πάλι. Δεν είναι η βροχή που μπορεί να χρησιμοποιηθεί όντως. Οπότε σίγουρα και αυτό είναι κάτι που δεν μπορεί να το έχει πάλι ο καθένας στο μυαλό του, αλλά να έχουμε λίγο, να προσπαθούμε να μην υπερκαταναλώνουμε και να προσπαθούμε να έχουμε μια συνείδηση, μια οικολογική συνείδηση. Στην τελική να σκεφτούμε ότι έχουμε και ένα αύριο και δεν θα έχουμε ό,τι έχουμε σήμερα, αύριο και τα επόμενα χρόνια που έρχονται. Νομίζω γι' αυτό είναι πιο ευαισθητοποιημένοι με τα θέματα τα περιβαλλοντικά, γιατί όντως μπορούν να δουν το μέλλον ότι είναι δυσύνεο. Γιατί το ζούμε δυσύνεο. Ακριβώς. Δηλαδή οι παλιότερες γενιές μπορεί να λέγανε ότι δεν θα γίνει στη γενιά μου κάποιο πρόβλημα, οπότε εγώ θα έχω πεθάνει, οπότε δεν με νοιάζει και πλένω το αυτοκίνητό μου. Ναι. Εμείς που είναι πάρα πολύ μεγάλες πιθανότητες να βιώσουμε στο πετσί μας το πρόβλημα όσο ζούμε, και πόσο μάλλον τα παιδιά μας που και εκεί σε χτυπάει, αρχίζουμε και σκεφτόμαστε διαφορετικά. Οπότε μια πιο λελεγισμένη χρήση χρειάζεται να τονιστεί πολύ περισσότερο. Ακριβώς. Και είναι σημαντικό να έχουμε στο μυαλό μας ότι μετά από κάποια στιγμή είναι εκθετική.
η εξίσωση, δηλαδή μπορεί μέχρι ένα σημείο, όσο υπήρχε ένας τρόπος διαχείρισης, να σιγά σιγά να χειροτέρευε, αλλά μετά από κάποια στιγμή θα γίνει ένα τεράστιο μπαμ. Τέλεια. Και νομίζω είναι... Ναι, νομίζω είναι καλή. Έχω τη Σούζη που μου λέει. Ναι, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Είναι καλή ώρα να πάμε. Το έδειξε σε πολλά κομμάτια της κουβέντας μας, αλλά είναι πολύ όμορφο να κλείσουμε με την ατομική ευθύνη και ίσως να δώσουμε έτσι λίγο πιο μαζεμένα κάποια facts, τι μπορεί να κάνει ο καθένας στην καθημερινότητά του, τι είναι βιώσιμο και τι δεν είναι στις επιλογές μας τις καθημερινές, ώστε κάποιος να το έχει στο νου του και ίσως να αρχίσει από μόνος του. Οπότε η ατομική ευθύνη έρχεται στο κομμάτι του ότι προσέχω τι καταναλώνω, καταναλώνω υπεύθυνα, δεν υπερκαταναλώνω παίρνοντας περισσότερα προϊόντα από αυτά που χρειάζομαι, το σκέφτομαι και μία δεύτερη φορά δηλαδή, όπως είπαμε για τις τσάντες. Αντίστοιχα, πρέπει σίγουρα στο κομμάτι των αποβλήτων να ανακυκλώνουμε, σίγουρα έχει και τα αρνητικά του, αλλά καλό είναι από μεριά μας να γίνεται μία βασική προσπάθεια, γιατί έχουμε και κάποιους στόχους να πετύχουμε, έτσι άμα δεν πετύχουμε στην ευρωπαϊκή πληρώνουμε. Αφού το καταλαβαίνουν οικονομικά, ας το πούμε οικονομικά. Πάλι τσέπη μας θα καταλήξει. Ακριβώς. Πάλι θα πληρώνουμε γιατί δεν έχουμε πετύχει τους στόχους μας. Είναι πολύ βασικό. Οπότε έχοντας την περιβαλλοντική συνείδηση και έχοντας στο μυαλό μας ότι είναι εδώ, μας χτυπάει την πόρτα και απλά δεν απαντάμε, πρέπει όλοι να προσέχουμε τον τρόπο που καταναλώνουμε από τα τρόφιμα, από το νερό και από τα ίδια μας τα σκουπίδια. Δηλαδή ξεκινάει από το σπίτι μας. Και αυτό παροχημένο, αλλά ξεκινάει από το σπίτι μας. Εμείς είμαστε στον πλανήτη, εμείς είμαστε το pollution, αυτό που προκαλούμε πρόβλημα στο πλανήτη, οπότε πρέπει να είμαστε και λύση μετά από κάποια στιγμή. Πολύ όμορφο. Τι ωραία, ήταν πάρα πολύ ωραίο κλείσιμο. Ναι. Εμείς φέραμε το πρόβλημα, εμείς φέραμε και τη λύση. Ακριβώς, αυτό ακριβώς. Ναι, νομίζω μετά από αυτό το mic drop της δεν μπορώ, Μαρίας. Είναι έτσι, δεν μπορώ να το ρίξω κάτω. Σπαλιάρα. Ναι, όχι, ήταν πάρα πολύ χρήσιμη πληροφορία που μας έδωσες, δηλαδή και εγώ βοηθήθηκα σαν Στέφανος, οπότε σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά παιδιά, εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και για την... Αυτή ήταν μια τρομερή συζήτηση, έχω να πω, το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Και εγώ έμαθα από εσάς και πάντα μαθαίνουμε και πάντα εξελισσόμαστε και προσπαθούμε για το καλύτερο. Μακάρι να σε ξαναδούμε, να σε ξαναδεί και το κοινό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ κοινό. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν, ελπίζουμε να το χαρήκατε πάρα πολύ. Ακολουθήστε φυσικά το Athens Reshape σε όλα μας τα social media, Spotify, YouTube, θα ανέβει να δείτε και τις φατσούλες μας. Οπότε ναι, να στηρίξετε και αυτή την πρωτοβουλία αν πιστεύετε ότι σας βοηθάει και τα λέμε σε επόμενα επεισόδια. Φιλιά πολλά. Bye. Γεια σας. Τέλειο, μπράβο παιδιά, μπράβο Μαρία. That's it up.